Λοιπόν, το όνομά μου είναι Γιάννης και είμαι Senior Software Engineer στην Quintessential και Team Leader στην ομάδα του Frontend. Λοιπόν, η πρώτη συμβουλή που θα έδινα είναι να κάνουν focus σε ένα συγκεκριμένο κλάδο και σε συγκεκριμένα skills και να μην χαωθούν στην αρχή της καριέρας τους, ώστε να καταφέρουν να κάνουν expertise σε συγκεκριμένα πράγματα προτού προχωρήσουν. Και ένα βασικό θέμα που θα έλεγα στο κομμάτι των soft skills είναι να έχουν κάποιον μέντορα, ώστε να μπορέσει να τους καθοδηγήσει και να μην λαμβάνουν συμβουλές γενικά και αόριστα. Πρέπει να έχουν έναν συγκεκριμένο άνθρωπο ο οποίος θα τους καθοδηγήσει για να μπορέσουν να προχωρήσουν και να αναπτυχθούν στην καριέρα τους. Αυτό είναι λίγο δύσκολο λόγω του ότι οι περισσότερες εταιρείες είναι αρκετά απρόσωπες και δεν είναι πολύ εύκολο να βρεις κάποιον μέντορα είτε εντός της εταιρείας είτε εκτός. Αυτό έχει να κάνει καθαρά με την εταιρεία. Αν θα βρεθεί κάτι τέτοιο και αν το παρέχει η εταιρεία και αν η ομάδα στην οποία θα μπεις θα στο παρέχει. Έχω δύο απαντήσεις σε αυτό. Το ένα είναι ψιλοτρίβιαλ σαν απάντηση και είναι η αριστεία ή η προσπάθεια που κάνουμε να είμαστε άριστοι και καλοί σε αυτό που κάνουμε. Το δεύτερο είναι πιο βαθύ θα έλεγα εγώ και αντιλαμβάνεται μόνο για ανθρώπους που είμαστε πιο παλιοί στην εταιρεία. Είναι η συνεχής εξέλιξη. Από την άποψη ότι δεν έχουμε σταματήσει από την αρχή που ξεκινήσαμε στην εταιρεία το 2018 μέχρι και σήμερα να πασχίζουμε καθημερινά να αναπτυχθούμε και σε προσωπικό αλλά και σε εταιρικό κομμάτι.